σαρκοφάγοι της οικογένειας των Σατιδών. Στο πόδιο αυτό και οι διαστάσεις είναι μεγάλες, 7 μέτρα ύψους, δεν είναι μικρό μνημείο. Και θέλω να τελειώσω με αυτά και να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας. Δεν ξέρω αν σας κούρασα, εν πάση περιπτώσει. Λίγα σας. Ερωτήσεις. Αν έχετε κάποια ερώτηση, ευχαριστώ. Βλέπω και αρχαιολόγους εδώ, στην Φάκελ. Μιλήσουμε αυτό μετά. Μια μουσική στήλη μου φαίνεται πριν. Α, ναι. Φρούλα. Αυτή βρέθηκε νότια από το Ασκληπείο. Είναι παλιό έβριμα. Ο αδερφός μου την έχει μελοποιήσει για αυτό το κνήμα. Και μια εκπομπή με τον Σαββίδη ένα βράδυ και την παρουσία προχτές. Σε ένα μουσικό κείμενο δύστιχο, σε νότες, σε αρχές αυτή την λεγόμενη παρασημαντική σημειογραφία και μελοποιήθηκε με βάση στοιχεία από γραπτά κείμενα. Την ύστερα στο πίνακες που έχουν τις αντιστοιχίες αυτών των πολιτικών συμβόλων. Είναι το αλφάβητο, το οποίο χρησιμοποιείται με μια ηχητική αξία, αλλά ανάποδα, όρθιο, το κάπα δηλαδή ξαπλωτό ή προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά να βλέπει, έχει διαφορετικό ήχο. Το μικρόφωνο. Α, ναι. Ναι, συγγνώμη. Εγώ δεν έχω να ρωτήσω τίποτα, όμως αισθάνομαι υποχρεωμένος να πω ότι αυτή είναι η σπουδαιότερη ανασκαφή σήμερα στην Ελλάδα, η οποία αξιοποιεί τα ευρήματα. Είναι κάτι σπάνιο αυτό, που γίνεται με πολύ κόπο και το βλέπουμε αυτό και το αισθάνεται και ο κόσμος, ο οποίος το ζει. Γιατί ήμουν πρόπερση στην εκδήλωση που έγινε με τον Φραγκούλη μέσα στο στάδιο, ήταν κάτι το καταπληκτικό, πώς ξαναζωντάνεψε ο χώρος του σταδίου και πώς το έζησε ο κόσμος που είχε έρθει χιλιάδες κόσμος ναι. Πόσο το έζησε το χάρηκε αυτό το πράγμα. Δηλαδή από το μηδέν που καλλιεργούσαν με τα τρακτέρ και με τα αλέτρα εκεί το χώρο, πώς ξαναζωντανεύει μια αρχαία πόλη εκεί. Με μεγάλη προσπάθεια όμως, με προσπάθεια δική σας και των συνεργατών σας. Και πραγματικά μακάρι να ήταν και σε άλλα μέρη της Ελλάδος έτσι να είχαν αντιμετωπιστεί οι αρχαιότητες και να είχαν αξιοποιηθεί. Εγώ που εργάζομαι στη Βεργίνα, έχουμε αξιοποιήσει ένα μέρος, αλλά ακόμη δεν έχουμε μουσείο στη Βεργίνα να εκθέσουμε τα ευρήματα τα χιλιάδες που υπάρχουν. Δηλαδή δεν έχει αξιοποιηθεί ένα σκαφί που έχει ξεκινήσει από το 1861. Ναι, και η Μεσίνη ξεκίνησε, όπως ακούσατε, από το Σοφούρι, αλλά φυσικά η μεγάλη όθηση, η έκρηξη, θα έλεγα, δόθηκε από το 1986 και μετά, χάρη στα μέσα που μου έδωσε η πολιτεία και οι ιδιωτικοί φορείς. Και κυρίως τα αεροκικά χρήματα, στα οποία αερικά πακέτα, θέλετε, και το πρώτο ακόμα εν μέρει, αλλά κυρίως το δεύτερο και κατά κύριο λόγο το τρίτο, που κράτησε 7 χρόνια με επεκτάσεις, μας έδωσε τη δυνατότητα να στυλώσουμε αυτά τα μνημεία. Ήταν στο πρόγραμμά μας, είχαμε μελέτες, τις προωθούσαμε, αλλά μας έδωσε μεγάλη όθηση το τρίτο πακέτο. Και εμείς πιστεύουμε ότι τα μνημεία πρέπει να λειτουργούν, να ζωντανεύουν. Δεν μπορεί να τα έχει κενά και λύφη. Δεν θέλω να προχωρήσω και στα βυζαντινά μνημεία, εν πάση περιπτώσει, αλλά τα κλασικά μνημεία, πέρα από το γεγονός ότι δημιουργείται μια πόλη σε ένα πάρκο όπου κυκλοφορεί ο κόσμος και καταλαβαίνει τι βλέπει, καθοδηγείται με πινακίδες, δεν τα είπα όλα. Έχει καθιστικά τόπους θέασης και βλέπει με πινακίδες μεγάλες και σημαντικές. Πιστεύουμε ότι η χρήση των χώρων αυτών θέασης παίζει μεγάλο ρόλο. Εγώ μετέχω με τον Σταύρο τον Πέλο στο διάζωμα από παλιά και είναι στόχος να βρούμε χρήματα κατ' ουσία να ενισχύσουμε το κράτος να στυλώσει τα μνημεία.
με μια μελλοντική χρήση. Η Μεσίνη είναι έτοιμη, έχει 2 μνημεία και θα έχει και ένα τρίτο, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί. Το θέατρο είναι τεράστιο, το είδατε. Οπότε θα έχουμε 3 μνημεία που θα μπορούν να χρησιμοποιούνται. Ήδη φέτος βομβαρδιζόμαστε από αιτήσεις θειάσεων και όσο πάει και αναβαθμίζονται οι προτάσεις, το Μέγαρο Μουσικής, θέλουμε να ανεβάσουμε όπερα, καταλαβαίνετε ότι παίζει ένα ρόλο. Θέλουμε να συνδεθούμε με το Φεστιβάλ της Αθηνών και Επιδάβου. Βρήκαμε τον Λούκο, είπαμε να συνεργαστούμε, γιατί έτσι θα δοθεί και κίνητο οικονομικό στον κόσμο. Θα γίνει γνωστή η Μεσίνη, οι Καλαματιανοί έχουν αγκαλιάσει αυτό το έργο, η πολιτική. Όλα τα κόμματα, είναι υπερκομματική η Μεσίνη. Αυτό τουλάχιστον. Τι είπατε? Καλαματιανοί είναι, εντάξει. Καλαματιανοί, όχι, Καλαματιανοί. Μεσίνη πολιτική όλων των κομμάτων. Με βοηθάνε, δεν μπορώ να πω. Με τον τρόπο τους φυσικά. Περνάμε πάντως αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, μέχρι να βγει να εκταμιευθεί το ΕΣΠΑ, το περίφημο. Περνάμε μια κρίση οικονομική τεράστια, ξέρετε. Σχεδόν έχει νεκρώσει το έργο. Και τα ιδιωτικά χρήματα δεν είναι αστιαρευτική πηγή και αυτή πρέπει να κρίσει όλοι οι επιχειρηματίες. Να σας πω ότι από το Καζίνο Λουτράκι έχουμε πάρει χρήματα. Το Club Hotel Καζίνο Λουτράκι. Από το Δήμο Μεσίνη, στο Νεοσύστατο, Πέφτος Παραπέη. Τον Περιφέρεια, τον Τατούλη, περιμένουμε κάτι. Τον είχαμε τον Υπουργό κάποτε. Καταλαβαίνετε τι τραβάω για να μπορέσει αυτό το έργο. Ευτυχώς που έχω συνεργάτες δίπλα μου εκεί στο επιτελείο της Αθήνας, κατά κύριο λόγο που με βοηθάνε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι θα έχει μια συνέχεια μιας πενταετίας ακόμα σίγουρα αυτό το έργο για την αγορά. Και έχει γίνει πολύ ελκυστικός ο χώρος, όσοι πάνε εκεί πραγματικά ενοποιούνται, τους αρέσει, κατατοπίζονται. Τώρα έχουμε κάνει και ένα αναψυκτήριο, ένα εκδοτήριο, δεν μίλησε για αυτά και αυτά εμείς τα κατασκευάσαμε. Θα δώσουμε στο κράτος πριν από 2 χρόνια, συγγνώμη που τα λέω έτσι, ακόμα δεν τα λειτουργήσε. Απώλεια εσόδων, καταστρέφονται, κάνεις κάτι και θα χαλάσει από μόνο που το λειτουργήσουν. Τι να πω, συγγνώμη που τα λέω έτσι. Είναι και οικονομικό όφελος, δηλαδή εμείς τα προσφέρουμε, καταλάβετε, έτοιμα. Και ο κόσμος διαμαρτύρεται και ακόμα τα πορτία είναι κλειστά. Τώρα τα παράλαβαν, τα παρέλαβαν κατά κάποιο τρόπο και θα γίνει μια πλειοδοτικός διαμαρτυρισμός να πάρει κάποιος ένα ωραίο αναψυκτήριο, εκδοτήριο, να ζωντανέψει ο χώρος. Αυτά τα λίγα. Δηλαδή όλα αυτά που σας έδειξα είναι μια τρέλα ιδιωτική στο βάθος. Όχι η δικιά μου μόνο, αλλά και αυτόν που με περιβάλλουν. Έτσι είναι. Δεν γίνεται αλλιώς. Τι είπατε? Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, αναφέρετε τώρα λίγο στο τέλος βέβαια, τι άλλες επεμβάσεις γίνανε για την διαχείριση του τοπίου και την επισκεψιμότητα του χώρου? Δηλαδή μας είπατε το αναψυκτήριο και την εκδοτήριο. Σε σχέση με τη φύτευση, με τα δάκρυα. Ναι. Όπως είδατε, είναι ελεγχόμενο. Υπάρχει μια φυτοτεχνική μελέτη, την οποία ακολουθήσαμε εξ αρχής. Έχουμε αραιώσει λίγο την βλάστηση για να έχουμε οπτική επαφή μεταξύ της στα μνημεία, αλλά κρατάμε το χαρακτήρα αυτό των ελαιώνων γύρω, οι οποίες ανήκουν στο κράτος και βέβαια επειδή εκεί όλοι έχουν ελιές, κανείς δεν τις μαζεύει, έτσι, και αυτό. Τι είπατε? Δεν δίνουν επιδότηση. Έτσι λέτε, μπορεί να είναι και αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα περιβάλλον πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε συνεργαστεί με την πρώην Ομαρχία και τώρα ελπίζω με το Δήμο και την Περιφέρεια στην έξοδο του χώρου να γίνει ένα άλλο μεγάλο πάρκι, για να έρχονται τα πούλμαν από κάτω να παίρνουν τον κόσμο. Δεν μπορεί να περπατάει 1,5 χιλιόμετρο και να γυρίζει πίσω. Να μπουν ηλεκτρικά αυτοκίνητάκια να γίνονται ξεναγήσεις, υπάρχουν όλα αυτά σε πρόγραμμα. Προτάσεις δηλαδή, και να γίνουν και άλλα εκδοτήρια και αναψυκτήρια και ένα νέο μουσείο το οποίο έχει χωροθετηθεί έξω από τα τείχη, κάτω από το στάδιο, σε ένα χώρο που είναι και αγορασμένος κάπου 30 στρέμματα από εμάς με αυτή τη διαδικασία που προανέφερα. Μπορεί να προσθεθούν άλλα 7 στρέμματα τώρα που τα παζαρεύουμε. Και πρέπει να βρεθούν χρήματα να γίνει ένα διεθνή διαγωνισμό, να χτιστεί ένα μοντέρνο μεγάλο μουσείο. Και αυτό το μικρό που είναι σαν
Βίλα Ρούστικα, να μείνει με τους αρχαιολόγους, να μπορούν να μελετάνε, να δουλεύουν μέσα, να κάνουν περιοδικές εκθέσεις. Δυστυχώς πέσαμε πάνω στην κρίση. Όλοι οι πολιτικοί ενδιαφέρονταν να βρουν χρηματοδότες ιδιώτες πριν από 4 χρόνια. Αλλά σκαλώσαμε τώρα και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Να δοθεί όθηση με ένα μεγάλο μουσείο. Αυτή είναι η αρχαία Μεσσηνή, η οποία βέβαια για τη Μεσσηνή είναι ένας χώρος αναφοράς. Η Ποτά Κωνσταντακόπουλα έχει συνδεθεί μαζί μας. Όλοι κατανοούν ότι συνεπάγεται τουριστική ανάπτυξη, πρωτογενής τομέας. Έστω κι αν κατά καιρούς οι υπουργοί πολιτισμού δεν καταλαβαίνουν ότι ο πολιτισμός φέρνει χρήματα. Αυτό για μένα είναι κατανόητο. Τουρισμό, μιλάμε για τουρισμό και δεν μιλάμε για πολιτισμό, όπου είναι τα κάστρα, τα μνημεία, όλα, η Μεσσηνή, χρήματα. Πέφτουν συνεχώς κάθε μέρα εισιτήρια, ζεστό χρήμα. Από πού πέφτει? Κολοσσός, Ακρόπολη. Ήμουν χτες εκεί. Χιλιάδες κόσμος, εισιτήρια, τρώνε. Πού πάνε αυτά τα χρήματα? Ξέρω. Στη μαύρη τρύπα της κυβέρνησης, του κράτους. Ναι. Στο Γενικό Κορβανά. Δυστυχώς. Αντί να πάνε στο Ταμείο Αρχαιολογικών Πόρων και να στελεχθούν τα μνημεία, να γίνουν ένας καφές ή τέλος πάντων να φτιαχτούν μουσεία, εξαφανίζονται αυτά τα χρήματα. Ελάχιστα μένουν. Αυτή είναι η κατάσταση. Ήταν πάντα. Τι να κάνουμε. Αυτή η κίνηση του κυρίου Μπένου με το διάζωμα που είπατε ότι είσαστε στέλεχος κτλ. Γιατί βλέπω ότι προχθές ήταν και στη Σαμοθράκη. Βλέπω ότι ενώ είναι Μεσσήνιος, εκεί τα γονέα εδώ είναι ατελείωτο το έργο που θα μπορούσε να... Ναι. Όχι, εντάξει, κοιτάξτε, η Μεσσηνή ευτύχησε να έχει τα χρήματα για να μας στυλώσει αυτά τα μνημεία. Οπότε το διάζημα δεν μπορεί να κάνει τίποτε άλλο τώρα. Ούτε κι εγώ μπορώ ως μέλος του διαζώματος να πω δώσετε χρήματα στη Μεσσηνή. Ανοίγονται κουμπαράδες για θέατρα τα οποία έχουν τεράστια προβλήματα. Ακόμα και ανασκαφής, στερέωσης και μετά αναστήλωσης. Τώρα ασχολούμαστε με μια δωρεά που έγινε για το θέατρο των Δελφών. 100.000 έδωσαν 2 κυρίες για να γίνει μελέτη για των Δελφών το θέατρο, το οποίο θέλει και αυτό στερέωση και άλλα μικρότερα θέατρα. Το ωραίο είναι ότι στη Μεσσηνή έχει ανοιχτεί ένας κουμπαράς από όλες τις πρώτες Μεσσήνιος, αλλά τα χρήματα αυτά είναι ασήμαντα για τις δικές μας διαστάσεις και δεν θέλουμε για τα θέατρα. Ο Δρυμανιάρχος μας έχει δώσει και θα τελειώσει το θέατρο. Το εκκλησιαστήριο είναι έτοιμο, το στάδιο επίσης, για τα άλλα μνημεία το κράτος. Ευχαριστώ πολύ. Συντρόφισσες του Θεσσαλονικιών πόλης, σας καλωσορίζουμε σε αυτή την εκδήλωση που εντάσσεται στις πρωτοβουλίες της πολιτιστικής εταιρείας να φέρει κοντά μας κορυφαίους ανθρώπους από τον χώρο της επιστήμης και του πολιτισμού και έτσι σήμερα με βραχίωνα βέβαια και οργανωτή αυτών των εκδηλώσεων το δίκτυο Ναβαρίνο, το Ναβαρίνο Network και τον καθηγητή Δημήτρη Κερίδη, έχουμε τη μεγάλη χαρά και την τιμή να έχουμε σαν προσκεκλημένο ομιλητή τον καθηγητή Πέτρο Θέμελη, Θεσσαλονικαία, κορυφαίο αρχαιολόγο, που θα μας μιλήσει για ένα πολύ σημαντικό εξαφικό έργο που έχει κάνει στην αρχαία Μεσσηνή. Τον καθηγητή και το έργο του θα μας παρουσιάσει αναλυτικότερα ο Δημήτρης Κερίδης, στον οποίο δίνω το μικρόφωνο. Ευχαριστώ τον κύριο Δράδη, Σταύρο Δράδη και φίλο, πρόεδρο της πολιτιστικής εταιρείας. Εγώ είμαι διεθνολόγος, όχι του χώρου της αρχαιολογίας, αλλά διαβάζοντας και μαθαίνοντας περισσότερα για τον σημερινό καλεσμένο, πραγματικά αισθάνομαι ένα έτσι δέος, μπορώ να πω, και αναμένω με μεγάλη έτσι, προσμονή το ταξίδι το οποίο θα μας κάνει στο παρελθόν,
Ένας άνθρωπος εξαιρετικά σημαντικός που ξεκίνησε από την πόλη μας το 1936, πριν από 70